21. Το κεφάλι του άντρα και τα πόδια της γυναίκας μπορεί κανείς να τα δει, αλλά όχι να τα αγγίξει. Στον λαό κυκλοφορούν συχνά τέτοιες παροιμίες. Αποτελούν ένα από τα αντιπροσωπευτικά στοιχεία της λαϊκής κουλτούρας, ενσωματώνοντας τη σοφία των παλαιότερων και τα μαθήματα που αποκόμισαν από την καθημερινή του ζωή. Αν και οι παροιμίες δεν αποπνέουν την κομψότητα της ποίησης ή του δοκιμίου, έχουν διατηρηθεί και μεταδοθεί επί χιλιάδες χρόνια και οι άνθρωποι ανέκαθεν ένιωθαν έναν σιωπηλό θαυμασμό για κάθε λέξη που περιέχουν. Η φράση «το κεφάλι του άνδρα και τα πόδια της γυναίκας μπορεί κανείς να τα δει, αλλά όχι να τα αγγίξει» είναι επίσης μία από τις παροιμίες που περιέχουν βαθιά νοήματα τα οποία μας κληροδότησαν οι παλαιότεροι. Γιατί λέγεται έτσι? Στα παλιά χρόνια, οι άνδρες συνήθως άφηναν μακριά μαλλιά, ενώ οι περισσότερες γυναίκες έδαιναν τα μικρά τους πόδια. Αυτό, χωρίς να το επιδιώκουν, δημιουργούσε δυσκολίες στην κίνηση και συνήθως τις εμπόδιζε από το να τρέχουν εδώ και εκεί. Στα μάτια των ανθρώπων εκείνης της εποχής, το κεφάλι του άνδρα θεωρούνταν το πιο σημαντικό μέρος του σώματος. Μόνο στενοί συγγενείς ή ηλικιωμένοι επιτρέπεται να αγγίζουν το κεφάλι ενός μικρού παιδιού. Όταν κάποιος που δεν έχει στενή σχέση αγγίζει το κεφάλι ενός άνδρα, αυτό θεωρείται έλλειψη σεβασμού ή ακόμα και περιφρόνηση προς το πρόσωπό του. Στην αρχαιότητα, η κοινωνική θέση ενός ατόμου εξαρτιόταν επίσης από τα ρούχα και το καπέλο που φορούσε. Το καπέλο στο κεφάλι έφερε βαθύ συμβολισμό και για αυτόν τον λόγο δεν ήταν σωστό να αγγίζεται αυθαίρετα το κεφάλι ενός άνδρα, καθώς αυτό αντιπροσώπευε την αξιοπρέπειά του. Αν κάποιος άγγιζε χωρίς σκέψη, αυτό σήμαινε πραγματική προσβολή προς το άτομο. Το ίδιο ίσχυε και για τις γυναίκες. Στα παλιά χρόνια, τα πόδια της γυναίκας θεωρούνταν εξαιρετικά πολύτιμα. Όταν μια γυναίκα έπλαινε τα πόδια της, δεν επιτρεπόταν σε άλλους να τη βλέπουν, πόσο μάλλον να την αγγίξουν. Η φράση «τρία δάχτυλα χρυσού λωτού» εξέφραζε τότε το αισθητικό ιδεώδες της εποχής. Φυσικά, το έθιμο του δεσίματας των ποδιών καταργήθηκε αργότερα, αλλά ακόμη και σήμερα οι γυναίκες συνεχίζουν να φροντίζουν τα πόδια τους με επιμέλεια. Συνήθως χρησιμοποιούν διάφορα προϊόντα περιποίησης δέρματος για να αποφεύγουν φαινόμενα όπως σκασίματα ή απολέπιση στο δέρμα των ποδιών. Γι' αυτό, για τις γυναίκες, τα πόδια είναι εξίσου σημαντικά με το κεφάλι των ανδρών και δεν πρέπει να τα αγγίζει κανείς. Επιπλέον, υπάρχουν και εκείνοι που πιστεύουν ότι το κεφάλι του άνδρα, τα πόδια της γυναίκας και η μέση είναι τα σημεία του σώματος όπου συγκεντρώνεται η καλή τύχη. Αν κάποιος αγγίξει αυτά τα σημεία, είναι πολύ πιθανό να χάσει την καλή του τύχη. Γι' αυτό, αν κάποιος μπορεί να αγγίξει το κεφάλι ενός άνδρα ή τα πόδια μιας γυναίκας, αυτό σημαίνει ότι η σχέση μεταξύ τους είναι πολύ στενή. Όμως, ακόμα και έτσι, αυτό θεωρείται ακατάλληλο, επειδή οι παλαιότεροι δίδασκαν την αρχή του «οι άνδρες και οι γυναίκες δεν πρέπει να έχουν σωματική επαφή». Φυσικά, με την αλλαγή της κοινωνίας, οι σύγχρονες αντιλήψεις των ανθρώπων έχουν διαφοροποιηθεί σημαντικά σε σχέση με το παρελθόν. Στις μέρες μας, όταν άντρες και γυναίκες συναναστρέφονται, είναι ελεύθεροι να χτυπούν φιλικά ο ένας τον άλλον στον ώμο. Μεταξύ φίλων, είναι φυσιολογικό να αγγίζουν το πρόσωπο, κάποιες φορές ακόμη και το κεφάλι, ή να αγκαλιάζουν τη μέση. Ωστόσο, σε δημόσιους χώρους πρέπει να δίνεται προσοχή. Οι άντρες να μην αγγίζουν το κεφάλι και οι γυναίκες να μην αγγίζουν τα πόδια. Αυτό θεωρείται ταμπού στην κοινωνική εθιμοτυπία σε πολλές περιοχές. Μια μικρή απερισκεψία μπορεί εύκολα να παρερμηνευθεί ως προσβολή της ανδρικής αξιοπρέπειας ή ακόμη και ως σεξουαλική παρενόχληση προς τις γυναίκες. 22. Μην χάσεις την αξιοπρέπειά σου για λίγα ασήμαντα ωφέλη. Στη ζωή, ακόμα και αν χάσεις τα πάντα, μην επιτρέψεις ποτέ να χάσεις την ανθρώπινη αξία σου. Η παρακάτω ιστορία είναι ένα βαθύ δίδαγμα για όσους σκέφτονται να θυσιάσουν τον εαυτό τους. Σε μια κομμόπολη στο νότο υπήρχε ένας πάγκος με ψάρια στην αγορά. Οι πελάτες στείνονταν σε μεγάλες ουρές. Η επιχείρηση πήγαινε εξαιρετικά καλά επειδή αυτός ο πάγκος ήταν ξακουστός για την φρεσκάδα και την ποιότητα των ψαριών του. Ο ιδιοκτήτης σκεφτόταν να επεκτείνει την επιχείρηση και να ανοίξει νέα καταστήματα. Ήταν ένας άνδρας άνω των 50 ετών. Σε μια τυχαία κουβέντα μας αποκάλυψε ότι παλιότερα το μαγαζί του απλώς επαρκούσε για να ζήσει η οικογένειά του και πως η μεγάλη αλλαγή ήρθε χάρη σε έναν ιδιαίτερο πελάτη.
Ανάβοντας ένα τσιγάρο, μας διηγήθηκε την εξής ιστορία. Πριν από περίπου 5 χρόνια, ένα αγόρι γύρω στα 7 ή 8 ήρθε στην αγορά για να αγοράσει λαχανικά, με φανερά βαρύ το βλέμμα του και στάθηκε μπροστά στον πάγκο του με τα ψάρια. «Κύριε, πουλήστε μου 2 ψάρια τσιμ», είπε το αγόρι. Ο ιδιοκτήτης του πάγκου τον κοίταξε για λίγο, έβγαλε 2 ψάρια και άρχισε να τα ζυγίζει. Το αγόρι έψαχνε στην τσέπη του για αρκετή ώρα και τελικά έβγαλε ένα χαρτονόμισμα των 100. «Είναι από τα χρήματα που σου έδωσαν για το καλό και δεν θέλεις να τα ξοδέψεις έτσι», αστιεύτηκε ο ιδιοκτήτης. Τα μάγουλα του αγοριού κοκκίνησαν. «36», είπε ο ιδιοκτήτης, καθώς έπαιρνε το χαρτονόμισμα και του έδωσε 64 ρέστα. Αφού πήρε τα ρέστα, το αγόρι πήρε τα ψάρια και έφυγε βιαστικά. Κανείς δεν περίμενε ότι την επόμενη μέρα θα επέστρεφε. «Η μαμά μου σήμερα πήγε στο νοσοκομείο», είπε, προκαλώντας ξάφνιασμα στον ιδιοκτήτη. «Η μαμά μου είναι άρρωστη και σήμερα κάνει εγχείρηση. Χθες της αγόρασα το είδος τσιμ που αγαπάει περισσότερο. Φοβόμουν πως ίσως δεν θα έχει άλλη ευκαιρία να το ξαναφάει. Αλλά αφού το έφαγε, μου είπε κάτι. Αν χάσεις την αξιοπρέπειά σου μόνο και μόνο για λίγα ασήμαντα κέρδη, τότε πραγματικά δεν αξίζει». Το αγόρι, ντροπιασμένο, έβγαλε από την τσέπη του ένα ολοκένουριο χαρτονόμισμα των 100 και, με τα 2 χέρια, το έδωσε ευγενικά στον ιδιοκτήτη του μαγαζιού. «Κύριε, συγγνώμη, τα χρήματα που χρησιμοποίησα χθες ήταν πλαστά. Αυτά εδώ είναι αληθινά». Ο ιδιοκτήτης του πάγκου με τα ψάρια έμεινε άναυδος, δεν περίμενε μια τέτοια εξέλιξη. Θυμήθηκε την προηγούμενη μέρα και δεν μπορούσε να φανταστεί τότε ότι αυτό το αγόρι με την ειλικρινή του όψη είχε αγοράσει ψάρια με πλαστά χρήματα. Το αγόρι, ντροπιασμένο, κατέβασε το κεφάλι του. «Σας ευχαριστώ, κύριε. Αυτό το πλαστό χαρτονόμισμα το είχε πάρει παλιότερα η μητέρα μου και το είχε φυλάξει σε ένα σιρτάρι. Η μητέρα μου είναι άρρωστη και έχει ξοδέψει όλες τις οικονομίες της. Θέλοντας να τη βοηθήσω να εξοικονομήσει 100, πήρα κρυφά αυτό το πλαστό χαρτονόμισμα χωρίς να της το πω και αγόρασα ψάρι. Σας ευχαριστώ που δεν με μαλώσατε». Μέσα του, ο ιδιοκτήτης του πάγκου ένιωσε σαν κάτι να έσπασε, ένα συναίσθημα δύσκολο να περιγραφεί. Ο ιδιοκτήτης έβγαλε το πλαστό χαρτονόμισμα από το σιρτάρι και το επέστρεψε στο αγόρι. Εκείνο υποκλίθηκε ελαφρά και έφυγε. Ο ιδιοκτήτης τον παρακολούθησε καθώς απομακρυνόταν και το βλέμμα του έμεινε καρφωμένο εκεί για πολλή ώρα χωρίς να μπορεί να συνέλθει. Τελικά, όταν ήρθε η ώρα να μαζέψει τον πάγκο, εκμεταλλευόμενος τη στιγμή που κανείς δεν πρόσεχε, πήρε τα δεκάδες θαλασσινά ψάρια που είχαν μουλιαστεί για πάνω από 1 εβδομάδα σε φορμαλίνη, μια χημική ουσία με αντισηπτική, απολυμαντική και λευκαντική δράση, και τα πέταξε όλα στον κάδο απορριμμάτων. Αργότερα, η μητέρα του αγοριού, λόγω της σοβαρής της ασθένειας, πέθανε τελικά. Το αγόρι επέστρεψε στο χωριό του για να συνεχίσει το σχολείο. Ο ιδιοκτήτης του πάγκου με τα ψάρια δεν ξαναείδε ποτέ εκείνο το παιδί. Όμως, κάθε φορά που τον έφερνε στη σκέψη του, μαζί με τη μητέρα του, την οποία δεν είχε γνωρίσει ποτέ, τα μάγουλά του κοκκίνιζαν. Η υπέροχη σοφία αυτής της μητέρας δεν βοήθησε απλώς το να επαναφέρει τον γιο της στον σωστό ηθικό δρόμο και να τον αναθρέψει ως καλό άνθρωπο, αλλά είχε επίσης τη δύναμη να αγγίξει και να μεταμορφώσει τις ψυχές των άλλων. Αυτή ήταν πράγματι μια σπουδαία μητέρα. 23. Εμπλοκή. Ο Κομφούκιος είχε έναν μαθητή ονόματι Μο από το κράτος Ντέγκ. Ο Μο ήταν μέτριος στις σπουδές, αλλά πάντα πίστευε ότι ήταν ο καλύτερος. Αφού σπούδασε για μερικά χρόνια, ζήτησε να επιστρέψει στην πατρίδα του, πιστεύοντας ότι είχε μάθει όλη τη διδασκαλία του δασκάλου του. Ο Τσου Κόγκ, βλέποντας αυτό, ρώτησε: «Αν αυτός ο άνθρωπος επιστρέψει στην πατρίδα του και γίνει αξιωματούχος, θα υπάρξει πρόβλημα?» Ο Κομφούκιος χτύπησε το πόδι του και απάντησε: «Κανένα πρόβλημα». Ο Τσου Κόγκ συνέχισε: «Μπορεί να γίνει στρατηγός?» Ο Κομφούκιος χάιδεψε τα γένια του και απάντησε: «Μπορεί». Ξαναρωτήθηκε: «Και αν επιστρέψει και γίνει επαναστάτης?» Ο Κομφούκιος, ενώ χασμουριόταν, αποκρίθηκε: «Ούτε κι αυτό θα είναι πρόβλημα». Τότε ο Τσου Κόγκ ένιωσε ήσυχος και αργά-αργά άκουσε πως ο Μο ζήτησε να επιστρέψει στην πατρίδα του μόνο και μόνο για να γίνει δάσκαλος.
Ο Κομφούκιος μόλις άκουσε αυτά τα λόγια πετάχτηκε επάνω τρομαγμένος, τόσο που δεν πρόλαβε να φορέσει τα παπούτσια του ούτε να κουμπώσει το πανοφόρι του και έτρεξε πανικόβλητος έξω από την πύλη. Ο μαθητής τον ακολούθησε φωνάζοντας «Δάσκαλε, πού τρέχετε?» Ο Κομφούκιος τρέχοντας απάντησε «Πηγαίνω αμέσως στο κράτος Ντέγκ». Ο μαθητής ξαναρώτησε «Και γιατί πηγαίνετε στο Ντέγκ?» Ο Κομφούκιος συνεχίζοντας να τρέχει απάντησε «Πηγαίνω να σταματήσω τον Μό από το να γίνει δάσκαλος. Αν γίνει αξιωματούχος, το πολύ να βλάψει ένα χωριό. Αν γίνει στρατηγός, θα βλάψει μια πόλη. Ακόμα και αν γίνει επαναστάτης, ίσως να μην κάνει μεγάλη ζημιά. Αλλά αν γίνει δάσκαλος, τότε θα βλάψει αμέτρητες γενιές και ακόμη και εγώ δύσκολα θα μπορέσω να αποφύγω τις συνέπειες». 24. Η αδράνεια είναι το πιο τρομακτικό πράγμα. Στη ζωή, ο άνθρωπος πρέπει να προσπαθεί να φτάσει στο ανώτερο επίπεδο των δυνατοτήτων του και έπειτα δεν πρέπει ποτέ να επιτρέπει στον εαυτό του να μένει αδρανής. Ο διάσημος Κινέζος συγγραφέας Σεν Τσόγγουεν είχε πει «Αυτό που φοβάμαι περισσότερο στη ζωή είναι να αφήσω τον εαυτό μου να αδρανεί και να χάσω το νόημα της ύπαρξης». Μαθητής του, ο Ουάνγκ Τσανγκτσί, περιέγραψε κάποτε τον Σεν Τσόγγουεν σε ένα άρθρο του ως εξής: «Τον χειμώνα, επειδή στο σπίτι δεν υπήρχε φωτιά για να ζεσταθεί, τυλιγόταν με μια παπλωματένια κουβέρτα και συνέχιζε να γράφει. Ακόμη και στα τελευταία χρόνια της ζωής του δεν ήθελε να ξοδέψει χρόνο για ξεκούραση, αντίθετα επιμελήθηκε το έργο «Μελέτη για την ενδυμασία της αρχαίας Κίνας», το οποίο βασίστηκε σε έναν τεράστιο όγκο υλικού και μελέτης. Έγραφε αδιάκοπα την ώρα που πολλοί άλλοι απολάμβαναν τη ζωή και συνέχιζε να γράφει ακόμη και όταν δεχόταν ερωτήσεις και επικρίσεις. Άφησε την πολυάσχολη ζωή να γίνει η φυσιολογική σου κατάσταση. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να αναγνωρίσεις την αξία της. 25. Να ξεχνάς το καλό που έχεις κάνει στους άλλους. Από παλιά υπάρχει μια σοφή ρίση. Όταν κάνεις το καλό, μην περιμένεις ανταπόδοση. Και αν περιμένεις ανταπόδοση, τότε μην κάνεις το καλό. Αλλά στη ζωή υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που αφού απλώσουν το χέρι για να βοηθήσουν κάποιον, νιώθουν αμέσως ότι ο άλλος τους χρωσταχάρει, κρατούν πάντα στο μυαλό τους ότι οι άλλοι πρέπει να τους είναι ευγνώμονες, πρέπει να τους ανταποδώσουν. Όταν βρίσκονται μπροστά στους άλλους, συχνά επιδεικνύουν αλαζονική στάση και δεν δείχνουν σεβασμό. 1 ή 2 φορές μπορεί να γίνει ανεκτό, όμως αν αυτό επαναλαμβάνεται συχνά, ακόμα και εκείνοι που κάποτε δέχτηκαν μεγάλη βοήθεια από αυτούς, θα αρχίσουν να αισθάνονται βαθιά ενόχληση. Έτσι, μέσα στην καρδιά αυτού του ανθρώπου γεννιέται ακόμη μεγαλύτερη δυσαρέσκεια. Πιστεύει ότι ο άλλος είναι αχάριστος, αισθάνεται πως η καλοσύνη του πήγε χαμένη και γεμίζει απογοήτευση, θυμό, ακόμα και μνησικακία, ζώντας με άγχος και πόνο. Το να βοηθάς τους άλλους είναι εξορισμού μια αγαθή πράξη, όμως όταν την κρατάς συνεχώς στο μυαλό σου και τη σκέφτεσαι διαρκώς, μετατρέπεται σε βάρος που σου στερεί τη χαρά και την εσωτερική σου ηρεμία. Όλοι, αργά ή γρήγορα, θα χρειαστούν το χέρι κάποιου για βοήθεια. Γι' αυτό, να θυμάσαι λίγο περισσότερο τη βοήθεια που έλαβες από τους άλλους και λίγο λιγότερο τη βοήθεια που έδωσες εσύ. Έτσι η ζωή σου θα γίνει πολύ πιο ελαφριά. 26. Μια ζωή υπερβολικά άνετη είναι πραγματικά μια καταστροφή. Ο αυστριακός συγγραφέας Στέφαν Τσβάιχ είχε πει «Κάθε δώρο που προσφέρει η μοίρα έχει μια κρυμμένη αξία πίσω του». Ένας άντρας στην Αγγλία από φτωχός εργάτης καθαριότητας ξαφνικά έγινε εκατομμυριούχος επειδή στάθηκε τυχερός και κέρδισε ένα βραβείο. Στη συνέχεια παραιτήθηκε από τη δουλειά του και άρχισε να σπαταλάει ασύστολα τα χρήματα για να αγοράζει πολυτελή αυτοκίνητα, να κάνει χρήση ναρκωτικών, να επισκέπτεται ιερόδουλες και να παίζει τυχερά παιχνίδια. Μέσα σε 7 χρόνια ξόδεψε 9.700.000 λίρες Αγγλίας και κατέληξε στην απόλυτη φτώχεια. Η γυναίκα του και η κόρη του τον εγκατέλειψαν. Είναι ξεκάθαρο ότι τα υλικά αγαθά μπορούν μόνο να ικανοποιήσουν μια προσωρινή αίσθηση ευτυχίας. Όταν ο άνθρωπος ζει μέσα στην απόλαυση και την ασυδοσία, δύσκολα μπορεί να αναγνωρίσει την αληθινή ευτυχία που προέρχεται από την καρδιά, διότι όταν είσαι αδρανής,
Ίσως νιώσεις χαρά για κάποιο χρονικό διάστημα, όμως αυτό το κενό θα επαναλαμβάνεται συνεχώς. Κάποια μέρα θα σε οδηγήσει στην πλήξη. Η πολυάσχολη ζωή μπορεί να είναι κουραστική, αλλά αν ξέρεις πώς να οργανώνεις και να διαιρείς τον χρόνο σου σε μικρά μέρη, αυτό μπορεί να σου επιτρέψει να αποκτήσεις πολλά πράγματα, όπως πλούτο, ευτυχία και μια εσωτερική πληρότητα της ψυχής. Κατά τη διάρκεια των δεκάδων ετών της ζωής μας, θα πρέπει να αφήσουμε κάτι πίσω σε αυτόν τον κόσμο. Ποτέ μην θεωρείς την αδράνεια ως ένα θεόσταλτο δώρο. Αυτά που σου προσφέρουν απόλαυση και ευχαρίστηση, κάποια μέρα μπορεί να σε καταστρέψουν. Φυσικά, ούτε η υπερβολική απασχόληση, ούτε η απόλυτη αδράνεια είναι επιθυμητές. Μέσα στην απασχόληση να βρίσκεις στιγμές ηρεμίας και μέσα στην ηρεμία να υπάρχει δημιουργική κίνηση. Να έχεις κάτι να κάνεις, κάποιον να αγαπάς, κάτι να προσμένεις, αυτό είναι η πιο πλήρης κατάσταση της ζωής. Όταν αρχίσεις να κατανοείς πώς να εκτιμάς τον χρόνο, να τον αξιοποιείς σωστά και να τον οργανώνεις με σοφία, τότε σημαίνει πως παρατείνεις τη διάρκεια της ζωής σου και αναβαθμίσεις την αξία της. Αυτό που ονομάζουμε να ζούμε με όλο μας το είναι, σημαίνει ότι ποτέ δεν παρατάμε καμία φάση της ζωής μας. 27. Ο καλόκαρθος δάσκαλος. Ήταν ένα αγόρι μαθητής, του οποίου η οικογένεια ήταν πολύ φτωχή όταν ήταν μικρός. Στο σπίτι δεν υπήρχε ούτε κανένα μέρος για να κάνει μπάνιο. Γι' αυτό κάθε καλοκαίρι, κάθε φορά που ήθελε να πλυθεί, έπρεπε να πηγαίνει στην όχθη του ποταμού. Ιδιαίτερα τον χειμώνα, όταν ο καιρός γινόταν κρύος, το νερό του ποταμού ήταν παγωμένο και έτσι έπρεπε να κάνει πολλή ώρα μέχρι να τελειώσει το μπάνιό του. Μια μέρα, το σχολείο ανέθεσε έναν καινούριο δάσκαλο να αναλάβει την τάξη του. Επειδή ο δάσκαλος ήταν πολύ απασχολημένος με τη δουλειά του, συχνά ζητούσε από εκείνον και έναν ακόμα συμμαθητή να πηγαίνουν στο σπίτι του για να τον βοηθήσουν να ετοιμάσει κάρβουνα για τη φωτιά. Όταν τελείωναν με τα κάρβουνα, ο δάσκαλος τους επέτρεπε να κάνουν ένα ζεστό μπάνιο ως ένδειξη ευχαριστίας πριν επιστρέψουν στα σπίτια τους. Και ο μαθητής κάθε φορά που πήγαινε να βοηθήσει τον δάσκαλο ένιωθε πολύ χαρούμενος και φυσικά ο δάσκαλος συνέχιζε να του ζητάει να τον βοηθά συχνά. Πολλά χρόνια αργότερα, σε ένα γλέντι, ο άλλοτε φτωχός μαθητής είχε πλέον σημειώσει κάποια επιτυχία στην καριέρα του. Περήφανος, άρχισε να καφιέται μπροστά σε όλους για τις παλιές του πράξεις, γεμάτος αυτοικανοποίηση. Όταν τελείωσε η βραδιά, η κόρη του δασκάλου, που ήταν επίσης παρούσα, του έστειλε ένα μήνυμα. Στην πραγματικότητα, ο σκοπός του πατέρα μου δεν ήταν να σε βάλει να δουλέψεις, αλλά ήθελε να σου προσφέρει ένα μέρος για να κάνεις μπάνιο. Βλέποντας το μήνυμα στο κινητό, συγκινήθηκε τόσο πολύ που δάκρυσε. Στη συνέχεια, συνειδητοποίησε ότι ο δάσκαλός του είχε φερθεί με καλοσύνη όλα αυτά τα χρόνια, χωρίς εκείνος να το καταλάβει. Ο δάσκαλος αυτός όχι μόνο τον βοήθησε να ξεπεράσει τις δυσκολίες της ζωής του, αλλά και με προσοχή και σεβασμό προστάτευσε την αξιοπρέπειά του, προσφέροντάς του κάθε δυνατή στήριξη. Στις ανθρώπινες σχέσεις, η ειλικρίνεια είναι το πιο σημαντικό στοιχείο. Όταν συνδεόμαστε με κάποιον, συνήθως ξεκινάμε από την πίστη στην ακεραιότητα του χαρακτήρα του. Αν ένα άτομο δεν μπορεί να κερδίσει την εμπιστοσύνη των άλλων ως προς τον χαρακτήρα του, τότε, όσο ικανό κι αν είναι, δύσκολα θα επιτύχει μεγάλα επιτεύγματα. Μια μεγάλη εταιρεία αναζητούσε να προσλάβει έναν βοηθό λογιστή. Το άτομο αυτό θα περνούσε από συνέντευξη και αξιολόγηση από τον υπεύθυνο ανθρώπινο δυναμικού. Κάθε μέρα υπήρχαν πολλοί άνθρωποι που ερχόταν για συνέντευξη. Μετά από πολλές επιλογές, απέμειναν μόνο 3 υποψήφοι. Ωστόσο, οι ικανότητες αυτών των 3 ήταν σχεδόν ισοδύναμες, πράγμα που έκανε τον υπεύθυνο ανθρώπινου δυναμικού να δυσκολεύεται πολύ να αποφασίσει ποιον να επιλέξει και έτσι αναγκάστηκε να ζητήσει οδηγίες από τον διευθυντή. Ο διευθυντής τους έκανε μόνο μία ερώτηση. Πώς θα βοηθούσε την εταιρεία να αποφύγει φόρο ύψους 500.000 Ιουάν. Εκείνη τη στιγμή, ο πρώτος και ο δεύτερος υποψήφιος απάντησαν ότι θα μπορούσαν να δημιουργήσουν ψεύτικους λογαριασμούς. Ο διευθυντής έγνεψε καταφατικά, αλλά δεν είπε τίποτα. Απλώς τους ζήτησε να περιμένουν για νεότερη ενημέρωση. Ήρθε η σειρά της τελευταίας κοπέλας. Στην αρχή ξαφνιάστηκε για μια στιγμή, ύστερα σιώπησε για αρκετή ώρα και μετά ρώτησε «Κύριε, είναι απαραίτητο να το κάνετε αυτό?» Ο διευθυντής έγνεψε ξανά.
Η κοπένα τότε αποχαιρέτησε, βγήκε έξω και εγκατέλειψε τη συνέντευξη. Εκείνη τη στιγμή ο διευθυντής σηκώθηκε ξαφνικά, της χαμογέλασε και είπε «Δεσποινής, παρακαλώ περιμένετε. Είστε το πιο έντιμο και αρχόν άτομο από όλους τους υποψηφίους. Συγχαρητήρια, περάσατε τη συνέντευξη». Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα εργασίας, αυτή η νεαρή κοπέλα προήχθη σε μια αξιότιμη θέση ως Γενική Επιθεωρήτρια Λογιστικής. Στο ΛΚ αναφέρεται «Ο ενάρετος αποκτά», που σημαίνει ότι εκείνος που έχει αρετή σίγουρα θα αποκτήσει. Η ανθρώπινη ποιότητα είναι το πιο αποτελεσματικό μέσο για να δοκιμαστεί η καρδιά κάποιου. Είναι επίσης η εντιμότητα και το ίστατο όριο στην ανθρώπινη συμπεριφορά. Υπάρχει ένας ενδιαφέρον παραβολικός μύθος ως εξής. Ο Θεός είχε μία ζυγαριά που μετρούσε το βάρος της ανθρώπινης αρετής. Έβαλε ένα πρότυπο βάρος στη μία πλευρά της ζυγαριάς για να χρησιμεύει ως μέτρο σύγκρισης. Όποιος ξεπερνούσε αυτό το βάρος θεωρούνταν άτομο υψηλής ποιότητας και ενάρετης ψυχής. Όποιος ζύγιζε λιγότερο ήταν άνθρωπος κατώτερης ποιότητας με αδύναμη ηθική. Μια μέρα ένας φτωχός άντρας, χωρίς να φορά τίποτα, ανέβηκε πάνω στη ζυγαριά. Το βάρος ήταν πραγματικά μεγάλο, ξεπέρασε το πρότυπο βάρος. Ο Θεός επένεσε «Καλά, είναι άτομο ανώτερης ποιότητας». Ύστερα ήρθε ένας πλούσιος. Φοβούμενος πως το βάρος του δεν θα ήταν αρκετό και θα θεωρούνταν κατώτερης ποιότητας, τύλιξε γύρω από τη μέση του μια παχιά χρυσή ζώνη και με απόλυτη αυτοπεποίθηση ανέβηκε στη ζυγαριά. Πράγματι, μόλις ανέβηκε, ζύγιζε περισσότερο από το πρότυπο βάρος, αλλά ο Θεός κούνησε το κεφάλι του και είπε πως ήταν άτομο κατώτερης ποιότητας. Ο πλούσιος θύμωσε και φώναξε προς τον Θεό «Αυτή η ζυγαριά δεν είναι σωστή». Ο φτωχός εκείνος δεν είχε τίποτα, ενώ εγώ κουβαλώ πάνω μου θησαυρούς και πολύτιμους λίθους, πώς γίνεται να μην ζυγίζω περισσότερο από αυτόν? Ο Θεός απάντησε «Αυτή η ζυγαριά δεν μετρά πλούτη και φτώχεια, αλλά μετρά την ανθρώπινη αρετή. Αν δεν υπολογίσουμε τον χρυσό, τα κόκαλα του φτωχού εκείνου άντρα είναι πολύ πιο βαριά από τα δικά σου. Χωρίς τον χρυσό, τα δικά σου κόκαλα σχεδόν δεν έχουν βάρος». Το πιο πολύτιμο πράγμα στη ζωή ενός ανθρώπου δεν είναι πόσα χρήματα έχει, αλλά το αν έχει πετύχει ως άνθρωπος. Η ειλικρίνεια και η καλή ηθική είναι η καλύτερη επαγγελματική κάρτα ενός ανθρώπου και επίσης το καλύτερο feng shui της ζωής. 29. Η αδράνεια μας μετατρέπει σε άχρηστους ανθρώπους. Μια κοπέλα, αφού αποφοίτησε από το πανεπιστήμιο, κατάφερε να προσληφθεί σε μια μεγάλη εταιρεία με αρκετά υψηλό μορφωτικό επίπεδο. Εκείνη πίστευε ότι η ζωή της πλέον είχε σταθεροποιηθεί. Αφού τελείωνε τη δουλειά της, γύριζε σπίτι και απλώς χαλάρωνε παρακολουθώντας τηλεοπτικές σειρές. Την ίδια στιγμή, μια άλλη συνάδελφος δίπλα της ήταν πάντα πολύ απασχολημένη, αφιερώνοντας χρόνο στη μελέτη και τη μάθηση μετά τη δουλειά. Εκείνη συνήθιζε να τη χλευάζει, θεωρώντας ότι το μορφωτικό επίπεδο της άλλης δεν συγκρινόταν με το δικό της και πως όσο κι αν προσπαθούσε, δεν θα είχε αποτέλεσμα. Όμως, παρόλο που οι δουλειές τους ήταν ίδιες, έπρεπε και οι δύο να πηγαίνουν στη δουλειά στην ώρα τους κάθε μέρα και να εκτελούν παρόμοια καθήκοντα. Μόνο στο τέλος της ημέρας φαινόταν ξεκάθαρα ποια είχε πραγματικά ταλέντο. Έτσι, μετά από 5 χρόνια, υπό την επίδραση των επαγγελματικών συνθήκων, η εταιρεία αντιμετώπιζε αναδιάρθρωση και χρειαζόταν να απολύσει προσωπικό. Εκείνη, παρόλο που είχε υψηλό μορφωτικό επίπεδο, βρέθηκε απροσδόκητα στη λίστα των απολύσεων. Μόνο τότε συνειδητοποίησε ότι μπροστά στη νέα γενιά η φυσική και πνευματική δύναμη δεν ήταν αρκετές. Το πιο ουσιώδες ήταν η εμπειρία που είχε αποκτηθεί μέσα από τα πολλά χρόνια εργασίας. Αν και είχαν περάσει 8 χρόνια από την αποφοίτησή της, εκείνη δεν είχε σημειώσει καμία πρόοδο σε σύγκριση με την εποχή που μόλις είχε τελειώσει τις σπουδές της. Εν τω μεταξύ, η νεότερη γενιά ανέδειξε συνεχώς νέα ταλέντα, με αποτέλεσμα εκείνη να αντιμετωπίζει πολλές προκλήσεις και δυσκολίες στον ανταγωνισμό μαζί τους.
Στην πραγματικότητα, η ζωή μοιάζει με το να κοπηλατείς αντίθετα στο ρεύμα. Αν δεν προχωράς μπροστά, τότε σίγουρα θα οπισθοχωρήσεις. Στον κόσμο των ικανών και εξαιρετικών ανθρώπων, πρέπει να αναβαθμίζεις συνεχώς την αξία του εαυτού σου. Η ζεστασιά του να ξαπλώνεις στο κρεβάτι δεν μπορεί να συγκριθεί με τη ζεστασιά που προσφέρει το μέλλον. Οι ιστορίες στα βιβλία πάντοτε κρύβουν μαθήματα ζωής που θα μάθεις. Η ευκολία και η απληστία απλώς κάνουν τη ζωή να σκληραίνει. Οι άνθρωποι συχνά παραπονιούνται ότι η κρίση της μέσης ηλικίας τους έχει στερήσει την εγρήγορση. Αλλά στην πραγματικότητα, πριν αυτό εμφανιστεί ξαφνικά, είχες αμέτρητες ευκαιρίες ώστε η κρίση να μην σε βρει. Όμως ίσως ακριβώς επειδή επέλεξες τον εύκολο δρόμο, της έδωσες την ευκαιρία να σε πλήξει. 30. Να είσαι ευγνώμων για τη ζωή. Όταν ήμασταν παιδιά, οι γονείς και οι δάσκαλοι συχνά μας δίδασκαν να έχουμε μια καλοσυνάτη, ευγενική καρδιά, γιατί ο πιο αξιοσέβαστος άνθρωπος στον κόσμο είναι αυτός που μπορεί να διατηρήσει την καλοσύνη του. Υπάρχει μια συγκινητική ιστορία που λέει πως ένας Αμερικανός άνδρας, ονόματι Άρον, προσπαθούσε να βρει δουλειά για να μην μείνει νηστικό το δίχρονο παιδί του. Μια μέρα, τελικά, έλαβε μια πρόσκληση για συνέντευξη. Είχε προετοιμαστεί με ενθουσιασμό για πολύ καιρό. Εκείνο το πρωινό είχε μόνο $2 στην τσέπη και πήρε το λεωφορείο για την εταιρεία. Στον δρόμο για τη συνέντευξη, το λεωφορείο είχε τροχαίο ατύχημα και σταμάτησε, αλλά κανείς δεν ήταν πρόθυμος να κατέβει και να βοηθήσει. Ο Άρον ζήτησε από τον οδηγό να ανοίξει την πόρτα και να περιμένει καθώς ήθελε να βοηθήσει τον τραυματία, όμως ο οδηγός απάντησε «Το λεωφορείο δεν περιμένει κανέναν, θα φύγω αν κατεβείς». Μετά από λίγη εσωτερική πάλη, ο Άρον τελικά επέλεξε να κατεβεί από το λεωφορείο για να σώσει τον άνθρωπο, εγκαταλείποντας εκείνη την πολύτιμη συνέντευξη. Τελικά, ο τραυματίας μεταφέρθηκε γρήγορα στο νοσοκομείο και έλαβε την απαραίτητη φροντίδα. Ο Άρον είπε «Άφησα πίσω μου εκείνη την ευκαιρία για δουλειά, γιατί η εργασία μπορεί να ξανάρθει, αλλά η ανθρώπινη ζωή είναι μία και μοναδική». Εκείνη τη στιγμή, στο μυαλό μου υπήρχε μόνο η σκέψη να σώσω τον άνθρωπο. Ευτυχώς, χάρη στην καλοσύνη του, πολλά μέσα ενημέρωσης μετέδωσαν την ιστορία του. Στη συνέχεια, έλαβε πολλές προτάσεις εργασίας, μεταξύ των οποίων και από μια εταιρεία που τον προσέλαβε αμέσως χωρίς καν συνέντευξη. Και η φτωχική του ζωή βελτιώθηκε σημαντικά χάρη στη βοήθεια των καλοκάρδων ανθρώπων. Η καλοσύνη μοιάζει με έναν κύκλο. Αν ξέρεις να ευγνωμονείς και να ζεις με καλοσύνη, τότε κάποια μέρα όλα τα καλά που έχεις κάνει θα σου ανταποδοθούν με διαφορετικούς τρόπους. Όπως έγραψε κάποτε ένας συγγραφέας σε έναν άρθρο. Μερικές φορές η καλοσύνη δεν σου ανταποδείλεται αμέσως, αλλά σου φέρνει απρόσμενα δώρα. Μερικές φορές η καλοσύνη επιστρέφει με έναν διαφορετικό τρόπο για να σε κάνει να νιώσεις το εύρος και τον πλούτο της.